Γεια σας και καλώς ήλθατε σε ένα βίντεο στο οποίο μιλάω αργά ελληνικά. Επιτέλους κατάφερα να ταξιδέψω στην Ελλάδα και σήμερα βρίσκομαι στο χωριό μου. Το χωριό μου ονομάζεται Άγιος Ιωάννης και είναι στο νομό Κορινθίας, περίπου 1,5 ώρα μακριά από την Αθήνα. Σε αυτό το χωριό περνούσα τις διακοπές μου ως παιδί, μαζί με τους γονείς μου και τους παππούδες μου. Τα σπίτια στην ελληνική επαρχία δεν έχουν καμία σχέση ούτε με τα σπίτια της πόλης, για παράδειγμα της Πάτρας, από όπου κατάγομαι, αλλά ούτε και με τα παραδοσιακά νησιώτικα σπίτια που όλοι ξέρετε. Έτσι, σήμερα θα σας ξεναγήσω στο σπίτι μου στο χωριό και θα σας δείξω κάποια αντικείμενα που δεν λείπουν από κανένα παραδοσιακό χωριάτικο σπίτι. Αρχικά, τα σπίτια στο χωριό δεν έχουν πολλούς ορόφους. Τα σπίτια είναι ισόγεια και ίσως έχουν και ένα υπόγειο που το χρησιμοποιούν ως αποθήκη. Στο πάνω μέρος έχουν σκεπές από κεραμίδια και τα υλικά που κυριαρχούν είναι η πέτρα και το ξύλο. Εξωτερικά όλα τα σπίτια έχουν μεγάλες αυλές που τις στολίζουν γλάστρες με λουλούδια. Ο βασιλικός είναι ένα φυτό που δεν λείπει από κανένα σπίτι εδώ στην Ελλάδα. Πολλά σπίτια δεν έχουν κουδούνια ηλεκτρικά, αλλά αυτά εδώ τα κουδούνια που ονομάζονται τροκάνια και τα φορούσαν τα ζώα, τα πρόβατα ή οι κατσίκες στο λαιμό τους. Αυτά βρίσκονται συνήθως στην κεντρική είσοδο και έτσι καταλαβαίνουν ότι κάποιος μπαίνει στο σπίτι. Εμείς έχουμε και ηλεκτρικό κουδούνι, αλλά δεν λειτουργεί. Τέλος, έξω υπάρχουν ξυλόφουρνοι, τους οποίους τους χρησιμοποιούν είτε όταν θέλουν να ψήσουν ψωμί, είτε όταν χρειάζεται να ετοιμάσουν φαγητό για μεγάλες εκδηλώσεις. Για παράδειγμα, σε μία γιορτή. Ο παππούς μου και η γιαγιά μου χρησιμοποιούν τον εξωτερικό φούρνο πολύ περισσότερο από την ηλεκτρική κουζίνα που είναι μέσα. Έχουν ένα γκαζάκι που εδώ φτιάχνουν τον καφέ. Επίσης εδώ έχουν κάποια κατσαρολικά κρεμασμένα. Και εδώ υπάρχει και ένας καθρέφτης όπου ξυρίζεται ο παππούς μου. Τώρα εσωτερικά το σπίτι διακοσμούν παλιά αντικείμενα καθημερινής χρήσης. Όπως για παράδειγμα ξύλινες κουτάλες, κανάτες, γουδιά ή πύλινες κατσαρόλες. Στους τοίχους πολύ συχνά κανείς βρίσκει κάδρα με υφαντά φτιαγμένα στο χέρι. Και νομίζω ότι δεν υπάρχει γωνία του σπιτιού χωρίς μπομπονιέρες από κάποια βάφτιση ή γάμο. Αυτές ήταν οι μπομπονιέρες από τη δική μου βάφτιση. Μέρος της διακόσμησης είναι και οι κλίτσες. Νομίζω η γιαγιά μου πρέπει να έχει 3 ή 4. Τέλος, από κανένα ελληνικό σπίτι δεν λείπουν οι εικόνες και τα καντήλια. Συγκεκριμένα υπάρχει μία γωνία στο σπίτι όπου εκεί βρίσκονται πολλές εικόνες. Νομίζω η γιαγιά μου εκεί έχει και τα στέφανα του γάμου της.
Αυτό το μέρος λέγεται εικονοστάση και θυμάμαι πως όταν ήμουν παιδί και έλεγα τα κάλαντα, την παραμονή των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς, έπρεπε να κοιτάζω προς τα εκεί όταν τραγουδάω. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό βίντεο. Αν έχετε κάποιες απορίες ή θέλετε να μάθετε περισσότερα για την ελληνική εξοχή, για τη ζωή στο χωριό, μπορείτε να μου τις γράψετε κάτω στα σχόλια. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!